Ναι. Ναι, Sky. Θέλω να ρωτήσω ο Γενικός Διευθυντής Ειδήσεων και Ενημέρωσης ποιος είναι για να στείλουμε ένα δελτίο τύπου. Από πού τηλεφωνείτε? Από τον Όμιλο Φίλων Αστυνομίας. Από τον Όμιλο Φίλων Αστυνομίας? Ναι, ναι. Έχει φίλους η αστυνομία? Ποιον? Δηλαδή είναι κάποιοι που κάνουν φίλους τους αστυνομικούς και κάθονται εκεί παρέα και λένε ρε μαλάκα, είδες εγώ περιπολία που έκανα? Ρε, κοίτα ρε, εγώ θα το φάω το πιτσιρικά με το μηχανάκι που μαρσάρει. Ρε, κοίτα πως έχουν γυρίσει τις πινακίδες. Κοίτα τα μαλακισμένα, θα τα φάω ζωντανά, ρε. Ουκ. Και λένε μετά. Και λένε αυτά με τους φίλους τους. Είστε από το Sky, κύριε? Ναι, ντόπιος. Πώς μιλάτε έτσι, το όνομά σας? Μπότσι. Πώς? Μπότσι. Φώτης. Μπότσι. Πώς? Μπότσι. Μπότζι. Ναι, πώς λέμε καμπότζι με τσι και χωρίς κα. Μάλιστα. Ναι. Ωραία, μπορώ να μιλήσω με κάποιον υπεύθυνο? Με μένα παρακαλώ, είμαι υπεύθυνος. Πείτε μου λίγο, θέλω να μου πείτε ιστορίες από την παρέα εκείνη της αστυνομίας με τους φίλους. Ρε, εγώ θα το φάω λάχανο, ρε, το βλέπεις, ρε? Το βλέπεις? Θα κόψω κλίση να πληρώνεις όλη τη ζωή, ρε. Θέλω να σας ενημερώσω ότι η κλίση θα ηχογραφηθεί. Ρε, όχι ρε, δεν είμαστε ρουφιάνοι. Ούτε μπάτσι, ούτε γουρούνια, ούτε δολοφόνοι. Τσάμπα μας τα λένε. Επειδή ηχογραφούμε τις κλήσεις, τι είμαστε, καθάρματα? Μια χαρά άνθρωποι. Ρε, βγάλ την κουκούλα, ρε, γνωστέ, άγνωστε. Ρε, απειλή στη δημοκρατία, ρε, θα σε φάμε. Μάλιστα. Ναι. Άλλο τίποτα έχετε να μας πείτε? Τι άλλο να πω, ρε, να πεθάνουν όλοι οι Αλβανοί, ρε. Δεν θέλω να τους βλέπω, σου λέω. Τι, Πακιστανός, φάτε τον βουρ. Πανταγκάζει, ρε, με το ξαρά. Ναι. Ζήτω η Ελλάς, ρε, αστυνομία. Μας αγαπάει και ο Καρατζαφέρης και εμείς τον αγαπάμε, δεν λέω.